κοινωνικό. Καλησπέρα σας. Απόψε στη λέσχη μας μια κλασική πλέον και πολύ όμορφη ταινία των αδελφών Πάολο και Βιτόριο Ταβιάννη. Allons enfants, μια ταινία γυρισμένη το 1975. Το Allons enfants είναι μια από τις πιο σύνθετες και χυμώδεις δημιουργίες των αδελφών Ταβιάννη, όπου η ομορφιά των εικόνων και των ήχων, η ομορφιά των ρυθμών εκφράζουν ένα βαθύ στοχασμό πάνω στον άνθρωπο και στην ιστορία. Το θέμα της ταινίας είναι η ουτοπία, η επανάσταση που θα λύσει, όπως πιστεύουν οι άνθρωποι, όλα τα προβλήματα. Η ουτοπία δεν υλοποιείται, δεν γίνεται να υλοποιηθεί, αλλά σαν όνειρο τρέφει τους ανθρώπους και αρδεύει το κοινωνικό πεδίο για τη μελλοντική εισοδιά. Η ουτοπία είναι ένα όραμα που οι άνθρωποι πιστεύουν ότι μπορούν να το πραγματοποιήσουν άμεσα, ακόμα και όταν οι ιστορικές συνθήκες το αποκλείουν. Το χάσμα αυτό γεννιέται από τη διαφορά ανάμεσα στην υπομονή της φύσης, στους μακρούς χρόνους της ιστορικής μεταβολής και στην ανυπομονησία του ανθρώπου, στην επιθυμία του να γίνουν όλα μέσα στα όρια της δικής του ζωής. Στο Allons enfants η ιστορική στιγμή είναι απόλυτα αρνητική. Μετά την πτώση του Ναπολέοντα το 1815 επιβάλλεται παντού η παλινόρθωση. Παλινόρθωση των βασιλιάδων και των παλιών φεουδαρχικών δυνάμεων. Πάγωμα της Ευρώπης, σβήσιμο κάθε εστίας επαναστατικής, επιστροφή στο παρελθόν. Οι προσπάθειες λοιπόν της μυστικής επαναστατικής εταιρείας στην οποία ανήκει ο ήρωας, ο Φούλβιο στην Ιταλία, είναι απόλυτα ουτοπικές. Είναι εκτός τόπου και χρόνου. Κι όμως αυτό το ουτοπικό όνειρο που ενσαρκώνει ο νεαρός Allons enfants στο φινάλε δεν είναι άγονη χήμερα, αλλά είναι μια οδυνηρή ενόραση του μέλλοντος. 40 χρόνια αργότερα οι Γαριβαλδινοί θα πετύχουν το ξεσήκωμα της Νότιας Ιταλίας. Παλινόρθωση σημαίνει όμως και μια γενική τάση επιστροφής, οπισθοδρόμησης, παραίτησης και στους ίδιους τους ανθρώπους, ιδίως σε εκείνους που είναι πιο ευάλωτοι, όπως ο ήρωάς μας, ο Φούλβιο, που η αριστοκρατική καταγωγή του αρχίζει να ξεπροβάλλει κάτω από τις επαναστατικές του ιδέες. Είναι η λειτουργία της τάξης. Αλλά ο Φούλβιο είναι και σαραντάρης, μια κρίσιμη ηλικία, ιδίως στην εποχή εκείνη, όπου κανείς εξετάζει το παρελθόν του, εξετάζει και το μέλλον του, τι του απομένει από τη ζωή. Είναι η ηλικία όπου λειτουργεί ο βιολογικός άνθρωπος. Ήταν άλλοτε νέος και επαναστάτης. Τώρα είναι μεσήλικας και αρχίζει η συντήρηση. Η γλύκα της ζωής τον δελεάζει. Η σκέψη του γίνεται πιο ψύχρεμη. Βλέπει την ουτοπία της Επανάστασης. Αφήνεται σιγά σιγά στην παλινόρθωση του παρελθόντος του. Και έτσι ο Φούλβιο είναι ένας σύνθετος χαρακτήρας με τις παλινοδίες του, αλλά και με τη γοητεία που εξασκεί στους γύρω του. Η ταινία ξεκινάει με το κούρδισμα μιας ορχήστρας και σαν με το άνοιγμα μιας αυλαίας. Αυτή η θεατρικότητα θα κυριαρχήσει σε όλο το φιλμ και θα είναι μια διαδοχή από μικρές παραστάσεις. Και μαζί θα κυριαρχήσει η μουσικότητα, με τους ρυθμούς, αλλά και με την ίδια τη μουσική του Έννιο Μορικόνε, χρησιμοποιημένη σαν να είναι όπερα. Υπάρχουν θαρείς ακόμα και οπτικοακουστικές άριες. Στην ταινία πρωταγωνιστεί ο Μαρτσέλο Μαστρογιάννη, ιδανικός Φούλβιο, και μαζί του η Λέα Μάσαρη, η Λάουρα Μπέτη, η Μίμψη Φάρναρ. Ανάμεσα στους συντρόφους του Φούλβιο, τους επαναστάτες,
διακρίνουμε την αδρή μορφή του αδικοχαμένου Έλληνα του Σταύρου Τορνέ.